Γεια σας παιδιά, Τόμας εδώ. Σήμερα θα παίξουμε ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι στο Friv. Ένα λεπτάκι για να το βρω. Συγγνώμη για το κόλλημα του υπολογιστή. Που λέγεται Free, yeah! Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Σας το συστήνω να το παίξετε. Ένα λεπτάκι φορτώνει. Συγγνώμη γιατί... Αλλά ο υπολογιστής μου είναι λίγο αργός και τώρα θα προσπαθήσω να βρω και το... Πώς σταματάω τη μουσική. Από εδώ νομίζω δεν ξεκινάς, ναι. Πώς σταματάς τη μουσική εγώ θέλω να δω. Ωραία, ας ξεκινήσουμε. Πού είναι το στάκι. Start play. Ξεκινάει ο αγώνας μου. Για να παίξεις αυτό το παιχνίδι πρέπει να χρησιμοποιήσεις τα βελάκια κάτω δεξιά. Όπως με βλέπετε εμένα να τα χρησιμοποιώ. Είμαι στην 7η θέση. Για να νικήσεις το παιχνίδι πρέπει να είσαι πάνω από την πρώτη θέση, πάνω από την τρίτη θέση. Πρέπει να προσέχεις, είμαι έκτος αυτή τη στιγμή. Προσέχετε με μπερδεύετε τα πλήκτρα. Σας θυμίζω, παίζουμε με κάτω δεξιά, τα βελάκια κάτω δεξιά. Είμαι πέμπτος. Και τώρα πάω για τον τέταρτο. Μόλις έγινα τέταρτο. Και μου μένουν 2 γύροι ακόμα. Συγγνώμη και πάλι για το κόλλημα του υπολογιστή μου. Είμαι δεύτερος, πρέπει τώρα να περάσω και τον πρώτο και να συνεχίσω και για τον υπόλοιπο γύρο να είμαι πρώτος. Άμα συνεχίσω και για τον υπόλοιπο γύρο να είμαι πρώτος, μπορεί να νικήσω με την πρώτη θέση. Κομματάκι δύσκολο βέβαια. Αλλά όπως έχω δείξει γιατί έχω ξαναπαίξει αυτό το παιχνίδι, έχω περάσει την πρώτη θέση. Να συνεχίσω. Γαμώτο, μην μου χάσει την πρωτιά μου. Μ' αρέσει που είμαι πρώτος και σε λίγο θα τερματίσω και τον αγώνα. Τι έγινε. Σχεδόν τερμάτισε τον αγώνα. Λοιπόν, ο πρώτος αγώνας πιστεύω ότι τελείωσε με επιτυχία. Έκανα 2 λεπτά, 49 δευτερόλεπτα και 73 κλάσματα δευτερολέπτο. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe στο κανάλι, να γράψετε comments κάτω από το βίντεο. Και επίσης μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe σε μια πάρα πολύ καλή μου φίλη, τη Miss Christine Plain. Αυτά από μένα και να σας πω και κάτι άλλο. Γεια σας!